Γεια, είμαι ο Γιώργος Φακίνος, DJ και club promoter στο Second Skin Club. Βρίσκομαι στο Record Lovers, στο Χαλάνδρι. Έχω φάει όλο το μαγαζί και πραγματικά έχω βρει τα 6 καλύτερα βινίλια για μένα. Belinda Carlisle, αυτό το άλμπουμ το έχω και σε κάποια φάση πριν 6-7 χρόνια ήμουν σε επαφή μαζί της για να τη φέρω για live στο Βεργκάρι. Πότε δεν συνέβη ποτέ. Κρίμα, γιατί πιστεύω θα ήταν ωραία φάση. Η New Model Army, τις αγαπημένες μου μπάντες πραγματικά. Η New Model Army λοιπόν ήταν από τις μπάντες που όλοι συμφωνούσαμε και όλοι τη γουστάραμε. Δεν υπήρχε ένας στην παρέα που να πει, α, ξέρεις, οι New Model Army δεν μου αρέσουν. Ακόμα και τώρα πιστεύω ότι είναι μάλλον το μοναδικό παράδειγμα μπάντας που ένωνε και ενώνει παρέες. Και αυτό είναι από τα πολύ ωραία άλμπουμ της Suzy. Έχει εδώ πέρα λοιπόν ένα κομμάτι, το Double Life, το οποίο είναι το αγαπημένο μου από το δίσκο. Είχε ένα στίχο με τον οποίο είχα κολλήσει πάρα πολύ άσχημα και πραγματικά μου άρεσε τόσο πολύ που ήθελα να βγω στο δρόμο και να το γράφω με κόκκινο ή mauve spray, έτσι το είχα φανταστεί. Ότι βγαίνω στο δρόμο και παίρνω κόκκινο ή mauve spray και γράφω αυτό το στίχο, ο οποίος λέει «My narcissus kisses exhale crimson breath». «My narcissus kisses exhale crimson breath and put ruby to the lip». Πρώτη μου αγορά από το Record Lovers, η Watermelon Man, το Past, Present and Future. Το συγκεκριμένο άλμπουμ είναι από τις λεγόμενες τρύπες. Ενώ αυτά τα άλμπουμ στα οποία πάντα λες θα έπρεπε να το αγοράσω και τελικά κάτι άλλο είναι προτεραιότητα, δεν το αγοράζεις ποτέ και περνάνε, ξέρω εγώ, 25, 30, 35 χρόνια και τελικά το αγοράζεις. Και η μέρα ήρθε σήμερα. Δεύτερη μου αγορά, η Opal, Happy Nightmare Baby. Αν θυμάμαι καλά, που θυμάμαι καλά, η Opal είχαν παίξει live στην Αθήνα στο Ρόδον το 1988. Mastermind των Opal ήταν ο David Roback, ο οποίος έπαιζε στους Rain Parade, μαζί με την Kendra Smith που έπαιζε μπάσο στους Dream Syndicate. Μετά ο David Roback έφυγε στους Maze Star με τη Hope Sandoval. Ένα από τα άλμπουμ τα οποία πραγματικά ήθελα από τότε να αγοράσω ήταν ένα πραγματικό αποθυμένο. Μετά για τους γνωστούς λόγους εξαφανίστηκε από την αγορά, μέχρι που σήμερα το βρήκα μπροστά μου και δεν υπήρχε άλλη επιλογή από το να το αγοράσω. Happy nightmare, baby. Επόμενη μου επιλογή, The Young Gods, ελβετική πρωτόλια industrial μπάντα. Έχω τουλάχιστον 6 με 7 albums. Το συγκεκριμένο δεν το είχα. Και προτρέπω όσους δεν έχουν ασχοληθεί με τους Young Gods και γουστάρουν πραγματικά πρωτόγονο avant-garde προχωρημένο industrial, να ψάξουν λίγο παραπάνω στους Young Gods. Για μένα, τα καλύτερα δώρα είναι μουσική και βιβλία. Επέλεξα λοιπόν το συγκεκριμένο 7-inch The Boy with the Thorn in His Side να το κάνω δώρο στην Ανθή. Η Ανθή είναι μεγάλη φαν Smiths και Morrissey, έχει πάρα πολλά πράγματα. Το συγκεκριμένο όμως ξέρω ότι δεν το έχει και ελπίζω να την κάνει ακόμα περισσότερο χαρούμενη. Επόμενη μου αγορά, We Own The Sky, μπάντα, Earth's Collide το άλμπουμ. Το διάλεξα με μια πιο old school άποψη. Τότε που έμπαινα στα δισκάδικα στα 80s ή στα 90s και χωρίς να ξέρω το παραμικρό
για την πάντα. Απλά το εξώφυλλο με ιντρίγκαρε και το αγόραζα και συνήθως 9 στις 10 φορές έβγαινα δικαιωμένος. Γνωρίζω ότι οι We Own The Sky είναι Έλληνες και παίζουν post-rock, αλλά δεν έχω ακούσει νότα. Μου άρεσε όμως το εξώφυλλο και πιστεύω θα δικαιωθώ. Σωστή βόλτα σε δισκάδικο χωρίς να αγοράσεις ένα soundtrack θα ήταν άσκοπη βόλτα. Βρήκα λοιπόν το soundtrack της ταινίας Άγρια Ορχιδέα, στο οποίο πρωταγωνιστούσαν η Κάρε Ότις και ο Μίκι Ρουκ στα καλύτερά τους τότε. Μία ταινία η οποία τότε κατηγορήθηκε άδικα για μένα σαν copy-paste της ταινίας 9,5 εβδομάδες που τότε ήταν φοβερή επιτυχία. Αν όμως τη δει κάποιος τώρα και κυρίως αν ακούσει το soundtrack θα καταλάβει πως και η ταινία και το soundtrack είναι τα πραγματικά outsiders. Τελευταία μου επιλογή λοιπόν, το καινούργιο άλμπουμ του Dazzin, το οποίο δεν περίμενα κιόλας να βρω. Είχα ακούσει τα δύο singles τα οποία είχαν προηγηθεί και με το που ήρθα απλά το βρήκα. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην το αγοράσω. Τα δύο κομμάτια που ήδη έχω ακούσει με γυρνάνε στις παλιές αληθινές σκοτεινές μέρες του Dazzin. Dazzin, το καινούργιο που περίμενα.